προορισμός της κάθε κοινωνίας, μας λέει ο Αριστοτέλης, είναι το κοινό αγαθό. Δυστυχώς, έως τώρα το κοινό αυτό αγαθό δεν έχει γίνει εφικτό. Μπορεί όμως στο μέλλον να γίνει εφικτό, εάν, όπως μας λέει ο Πλάτωνας, οι δίκαιοι κυβερνήσουν ή αυτοί που κυβερνούν γίνουν δίκαιοι. Για να επέλθει όμως μια τέτοια αλλαγή, πρέπει κάθε πολιτικός να έχει σαν βάση της πολιτικής του ηθικές αξίες, τις οποίες ποτέ δεν θα απεμπολεί, είτε για χάρη χρημάτων, είτε για χάρη της εξουσίας. Κύριε Πρόεδρε. Το 1989 αγωνιστήκαμε ως ανεξάρτητες προσωπικότητες για την ύπαρξη και νομιμοποίηση του Λευκού Ψηφοδελτίου. Μετά την ενυπόγραφη αρνητική απάντηση της τότε κυβέρνησης από λαϊκή αναγκαιότητα, ιδρύθηκε ο κοινωνικοπολιτικός οργανισμός Λευκό με συλλογική ηγεσία από καταξιωμένες προσωπικότητες με κοινωνικό έργο. Αμέσως η τότε κυβέρνηση νομιμοποίησε το Λευκό Ψηφοδέλτιο, το οποίο το μετρούσε ως άκυρο. Δηλαδή, την κατοχυρωμένη συνταγματικά ισότιμη ψήφο του πολίτη την πετούσε στον κάλαθο των αχρήστων και την έκλεβε διότι ως λευκό άκυρο ευνοεί το πρώτο κόμμα. Αυτή είναι μια σοβαρή εξαπάτηση των πολιτών και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Το Λευκό αποτελείται από λαϊκές ενώσεις υπερκομματικών κοινωνικών ομάδων, όπως η Ένωση Ελλήνων Φορολογουμένων, οι Ενωμένοι Καταναλωτές, η Ένωση Ελλήνων Ανέργων και άλλες, οι οποίες ως ουσιαστικός συνήγορος του πολίτη ενημερώνουν τους πολίτες για τα δικαιώματά τους και παρεμβαίνουν υπέρ των δικαίων τους. Όλες μαζί οι ενώσεις δημιουργούν μια ελληνική λαϊκή δύναμη αναγέννησης που τα αρχικά των λέξεων σχηματίζουν τον τίτλο Ελλάδα, που προστίθεται στον αρχικό τίτλο Λευκό. Αναλογιστήκαμε ποτέ εμείς οι πολίτες ότι είμαστε οι κύριοι υπεύθυνοι για την κατάντια της χώρας μας? Όλοι εμείς που δικαίως είμαστε άξιοι της τύχης μας, αναλογιστήκαμε ποτέ αν τα παιδιά μας αξίζουν την ίδια τύχη με εμάς? Γιατί τα παιδιά μας να μεγαλώνουν με στερήσεις και πίκρες? Γιατί οι νέοι μας να χάνονται μέσα στους υπόγειους διαδρόμους της ανεργίας, με τα όνειρα κορνιζαρισμένα στους τοίχους? Γιατί τα παιδιά μας να οδηγούνται σε απόγνωση και να εξαερώνονται μέσα στους καπνούς και τις σύριγγες? Και όλα αυτά, συμπολίτες, γιατί παραμένουμε σιωπηλοί θεατές, συνεργοί των πολιτικών, θύματα της δικής μας νοοτροπίας? Η δημοκρατία θέλει τον πολίτη ενεργό. Ας προσπαθήσουμε να αλλάξουμε τα κακό κείμενα. Ας γίνουμε πολίτες αυτής της χώρας και ας κατευθύνουμε εμείς την τύχη μας και το μέλλον των παιδιών μας. Για τους λόγους αυτούς, αγαπητοί μας συμπολίτες, η ψήφος μας προς τους πολιτικούς και τα πολιτικά κόμματα δεν πρέπει να είναι εξουσιοδότηση εν λευκό. Πιστεύουμε ότι ο κάθε πολίτης δικαιούται και πρέπει να συμμετέχει διαρκώς στη διαμόρφωση όλων των σημαντικών αποφάσεων που μας αφορούν. Για να μετέχει και ο πολίτης στη δημόσια ζωή και το ελληνικό πολίτευμα της άμεσης δημοκρατίας να μπορέσει να βρει μια έκφραση περιορίζοντας την ανάγκη αντιπροσώπευσής μας. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε και αυτό που διεκδικούμε. Ένα εναλλακτικό κοινοβούλιο της άμεσης δημοκρατίας όπου οι ευρωπαϊκοί λαοί θα εκπροσωπούνται και οι πολίτες τους στα πλαίσια μιας και μόνο ψήφου και όχι αναλογικά με τον πληθυσμό τους. Για να διεκδικήσουμε τη δημιουργία ενός πυλώνα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης ανεξάρτητου από το ΝΑΤΟ. Όλοι εμείς οι Έλληνες ψηφοφόροι είμαστε υπεύθυνοι για την πολιτική που ασκείται. Η γαλάζια πολιτική, η κόκκινη πολιτική και η πράσινη πολιτική δεν έλυσαν τα προβλήματα. Η λευκή πολιτική, με τη συνολική, υπερκομματική και άμεσα δημοκρατική θεώρησή της, μπορεί να δώσει λύσεις, γιατί βασίζεται σε ηθικές αρχές, έχει όραμα και στόχους. Γιατί ο πολίτης δεν αντιπροσωπεύεται απλώς στο κοινοβούλιο, αλλά άμεσα και με δημοψηφίσματα ασκεί εξουσία ελεγκτική και νομοθετική. Γιατί ο πολίτης μπορεί να προσφέρει στον κόσμο και στον εαυτό του αυτό που τόσα χρόνια κανείς δεν του έδωσε: κοινωνική δικαιοσύνη. Το Λευκό Ελλάδα ζητά την ψήφο όλων των συνειδητών οπαδών της λευκής και άκυρης ψήφου για να μην ευνοηθούν πάλι τα μεγάλα κόμματα. Το Λευκό Ελλάδα ζητά την ψήφο όλων των αναποφάσιστων ψηφοφόρων που αναζητούν ένα λευκό νέο χώρο για να εκφραστούν πολιτικά. Το Λευκό Ελλάδα ζητά την ψήφο όλων των πολιτικά διαμαρτυρωμένων πολιτών που θέλουν να ακουστεί ελληνοπρεπής φωνή στο Ευρωκοινοβούλιο με διαδικασίες υπερκομματικής άμεσης δημοκρατίας. Για κάθε ενεργό πολίτη, οι εκλογές είναι σαν ένα ταξίδι. Και οι αρχαίοι μας έλεγαν ότι ταξίδι σημαίνει οδεύω τα άξια. Συμπολίτες μου, εύχομαι αυτή τη φορά να οδεύσουμε τα άξια μαζί. Γι' αυτό λοιπόν, 13 Ιουνίου ψηφίζουμε Λευκό Ελλάδα.